Με τη χάρη του Χριστού, αδελφοί, θα διαβάσουμε και πάλι από τη σελίδα 932 στο ΚΔ κεφάλαιο και 13 εδάφιο. 24 κεφάλαιο, 13 εδάφιο από το κατά Λουκάν Ευαγγέλιον. Κατά Λουκάν Ευαγγέλιον, 24 κεφάλαιο, 32 εδάφιο. 13 εδάφιο. Και ειδού δύο εξ αυτών των μαθητών επορεύονται εν αυτή τη ημέρα οι σκόπινοι ονομαζομένοι Εμαούς, απέχουσα 60 στάδια από Ιερουσαλήμ. Και αυτοί ομίλουν προς αλλήλους περί πάντων των συμβεβικότων τούτων. Και ενώ ομίλουν και συνδιελέγοντο, πλησιάσας και αυτός ο Ιησούς επερεύεται με ταυτόν. Αλλά οι οφθαλμοί αυτών κρατούντο για να μην γνωρίσω συν αυτόν. Είπε δε προς αυτούς, τι είναι οι λόγοι ούτη, τους οποίους συνομιλείτε προς αλλήλους, περιπατούντες και είστε σκύθροποι. Αποκριθείς δε ο Ιης, ονομαζόμενος Κλεόπας, είπε προς αυτόν, «Συ μόνος παρικείς εν Ιερουσαλήμ και δεν έμαθες τα γενόμενα εν αυτοί εν τες ημέρες ταύτες». Και είπε προς αυτούς, «Πία, ιδέ είπον προς αυτόν, τα περί Ιησού του Ναζωραίου, ως της εστάθη ανήρ προφήτης, δυνατός εν έργο και λόγο, ενώπιον του Θεού και παντός του λαού, και πως παρέδωκαν αυτόν οι αρχιερείς και οι άρχοντες ημώνης καταδίκη θανάτου και σταύρωσον αυτόν. Εμείς δε ελπίζομεν ότι αυτός είναι ο μέλλον να λυτρώσει τον Ισραήλ. Αλλά και προς τούτης πάση τρίτη μέρα είναι σήμερον αυτή, αφού έγιναν ταύτα. Και, αλλά και γυναίκες την έσεξ ημών, εξέπληξαν ημάς, ήτην εσυπήγον την αυγήν εις το μνημείον και μη ευρούσε το σώμα αυτού, ήλθον λέγωσε ότι είδον και επτασίαν αγγέλων ήτινες λέγωσιν ότι αυτό ζει. Και την έστων ημετέρων υπήγον εις το μνημείον και εύρον ούτω, καθώς και οι γυναίκες είπων αυτόν όμως δεν είδον. Και αυτός είπε προς αυτούς, «Ο ανόητη και βραδύ στην καρδία εις το να πιστεύετε εις πάντα όσα ελάλησαν οι προφήτε. Δεν έπρεπε να πάθει ταύτα ο Χριστός και να εισέλθει στην δόξαν αυτού. Και αρχίσας από Μωυσαίος και από πάντων των προφητών διερμήνευεν εις αυτούς τα περί αυτού και γραμμένα εν πάσες τες γραφές. Και πλησίασαν εις την κόμινο που επορεύοντο, και αυτός προσεποιείται ότι υπάγει μακρότερα. Και παρεβίασαν αυτόν λέγοντες, μήνων με θυμών, διότι πλησιάζει εσπέρα και έκλεινε η ημέρα. Και εισήλθε δια να μείνει με ταυτόν. Και αφού εκάθισε με ταυτόν εις την τράπεζαν, λαβών των άρτων ευλόγησε και κόψας έδιδεν εις αυτούς. Αυτόν δε διηνύχθησαν οι οφθαλμοί και γνώρισαν αυτόν, και αυτός έγινε άφαντος από αυτόν. Και είπεν προς αλλήλους, δεν εκεί το εν ημίν η καρδία ημώνοτε ελάλη προς ημάς καθοδόν και μας εξήγει τας γραφάς. Και σηκωθέντες τη αυτή ώρα επέστρεψαν εις Ιερουσαλήμ και έβρον συνηθισμένους τους 11 και τους μεταυτών, ήτινες έλεγον ότι όντως ανέστη ο Κύριος και φάνη στον Σίμωνα. Και αυτοί διηγούντο τα εν τη οδό και πως εγνωρίστης αυτούς ενώ έκοπτε άρτον. Ενώ δε ελάλουν ταύτα, αυτός ο Ιησούς εστάθη εν μέσω αυτών και λέγει προς αυτούς ειρήνη μην. Εκείνοι δε εκπλαγέντες και εμφοβηγενόμενοι ενόμιζαν ότι έβλεπον πνεύμα. Και είπε προς αυτούς, γιατί είστε τεταραγμένοι και γιατί ανεβαίνουν στην στα καρδία σας διαλογισμοί. Ιδέτε τα σχήρας μου και τους πόδας μου ότι αυτός εγώ είμαι, ψηλαφίσατε με και ιδέτε, διότι πνεύμα, σάρκα και οστά δεν έχει καθώς εμέ θεωρείται έχοντα. Και τούτο λοιπόν έδειξε σε αυτούς τα σχήρας και τους πόδας. Ενώ δε αυτοί πίστουν έτη από τη καράς και θαύμαζον, είπε προς αυτούς, έχετε τι προφαγώσιμον εντάφθα. Ιδέ έδωκαν εις αυτόν μέρος οπτού ηχθείος και αποκηρύθραν μέλητος και λαβών ενώπιον αυτού έφαγεν. Είπε δε προς αυτούς, ούτε είναι οι λόγοι τους οποίους ελάλησα προς ημάς ότε ήμην έτη με θυμών, ότι πρέπει να πληρωθώσει πάντα τα γεγραμμένα εν το νόμο του Μωυσέως και προφήτες και ψαλμείς περί εμού. Τότε διήνυξεν αυτόν τον νουν για να καταλάβω στις γραφάς και είπεν προς αυτούς ότι ούτως είναι γεγραμμένον και ούτως έπρεπε να πάθει ο Χριστός και να αναστηθεί εκ νεκρών τη τρίτη μέρα και να κηρυχθεί εν το ονόματι αυτού μετάνοια και άφεση αμαρτιών εις πάντα τα έθνη γενωμένης αρχής από Ιερουσαλήμ. Σεις δε είστε μάρτυρες τούτων και ειδού εγώ αποστέλω την επαγγελία του Πατρός μου εφημάς. Σεις δε καθίσατε εν την πόλη Ιερουσαλήμ έως σου ενδυθείτε δύναμην εξ ύψους. Αμήν. Ανάμεσα σε όλους τους μαθητάς ήταν ο Κλεόπας και ο ένας άλλος αδελφός, ο οποίος και αυτός απογοητευμένος,
απελπισμένος και οι δυο μάλλον απογοητευμένοι και απελπισμένοι, άκουσαν την ομολογία των γυναικών ότι είδαν το μνημείο κενό, αλλά αυτό δεν βρήκαν και θεωρώντας ότι δεν έχουν άλλη δουλειά να κάνουν στην Ιερουσαλήμ, αποφάσισαν να επιστρέψουν στα ίδια, να επιστρέψουν πίσω, δηλαδή θα έλεγα με απλότητα να φύγουν από εκεί που τους είχε καλέσει ο Θεός. Δεν λέω αποστατήσουν, λέω να φύγουν, γιατί δεν είναι αποστασία αφού δεν έχει προηγηθεί αναγέννησης, αλλά είναι αποστασία για αυτούς οι οποίοι φεύγουν όταν τους έχει αποκαλυφθεί η Ανάσταση και έχουν αναγεννηθεί. Στον δρόμο απογοητευμένοι κουβεντιάζουν. Κουβεντιάζουν όλα αυτά που συνέβησαν. Κουβεντιάζουν για την ελπίδα που είχαν και χάθηκε. Για την ελπίδα που είχαν ότι αυτός θα ήταν που επρόκειτο έμελε να λυτρώσει τον Ισραήλ. Αλλά ο Κύριος δεν τους θέλει να φύγουν. Και ευχαριστούμε το Θεό, αδερφοί αγαπητοί, γιατί ο Ιησούς Χριστός ψάχνει και μας βρίσκει και μας φέρνει πίσω. Σήμερα όσοι είμαστε εδώ είναι γιατί ο Χριστός ήρθε, μας βρήκε και μας έφερε πίσω. Εμείς περπατάγαμε καθένας στο δρόμο το δικό μας, σε επιθυμίες της καρδιάς μας, στην άγνοιά μας, και λέει ο Λόγος του Θεού, ο λαός μου χάνεται από έλλειψη γνώσεως. Ακόμη περπατούσαμε στην αμαρτία μας ή στις αμαρτίες μας πολλές. Ακόμη περπατούσαμε στις φιλοδοξίες μας ή σε οποιοδήποτε δρόμο, πάρα πολύ αμαρτωλό ή και καλό, αλλά όχι μαζί με τον Χριστό. Προσπαθούσαμε ματέως να μεγαλώσουμε τα παιδιά μας σωστά, αλλά τα παιδιά μας στην πραγματικότητα, χωρίς να τα καταλαβαίνουμε, δεν τα μεγαλώναμε εμείς, τα μεγαλώνει ο κόσμος. Γιατί τα παιδιά μας θα τα μεγαλώσει ή ο κόσμος ή η Εκκλησία. Γιατί αδερφοί αγαπητοί, ένας κυρίαρχος λόγος της Εκκλησίας είναι εκπαιδευτικός. Όπως και ένας κυρίαρχος λόγος, ένα κυρίαρχο έργο του κόσμου είναι η εκπαίδευση. Μάλιστα, ο Λόγος του Θεού μιλάει για σκεύη κατηρτισμένα. Και θέλω να το δούμε αυτό. Είναι στην Επιστολή προς Ρωμαίους. Να το δούμε στη σελίδα 1001, για να ξέρουμε σε ποιο κόσμο ζούμε και κάτω από ποιες συνθήκες μεγαλώνουμε εμείς και τα παιδιά μας. Διαβάζω λοιπόν από την Επιστολή προς Ρωμαίους. Σελίδα 1001, 9 κεφάλαιο και 20 εδάφιο. Επιστολή προς Ρωμαίους, 9 κεφάλαιο, θήτα κεφάλαιο, 20 εδάφιο. Αλλά μάλιστα εσύ ο άνθρωπε της είσαι ώστις ανταποκρίνεσαι προς τον Θεό. Μήπως το πλάσμα, όχι ο άνθρωπος του Θεού ή το παιδί του Θεού, μήπως το πλάσμα θέλει πει προς τον πλάσαντα διατί με έκαμε σούτος, ή δεν έχει εξουσία ο κεραυμεύς του πυλού από του αυτού μείγματος να κάνει άλλο μεν σκεύος εις τιμήν, άλλο δε εις ατιμίαν. Τι δε, αν ο Θεός θέλω να δείξει την οργήν αυτού και να κάνει γνωστήν τη δύναμην αυτού, υπέφερε μετά πολλής μακροθυμίας σκέρβη οργής. Η μετάφραση λέει κατασκευασμένα, το κείμενο λέει κατηρτισμένα εις απώλεια, και διαναγνωστοποιείς τον πλούτο της δόξης αυτού επί σκεύη ελαίους τα οποία προετοίμασε εις δόξαν ημάς, τους οποίους εκάλεσεν ουχή μόνον εκ των Ιουδαίων αλλά και εκ των εθνών. Άρα λοιπόν, αδερφοί αγαπητοί, μέσα στον κόσμο αυτό, έτσι πως ζούμε όλοι οι άνθρωποι, ή μένοντας στον κόσμο μας καταρτίζει ο κόσμος και ο άρχον του κόσμου τούτο ο διάβολος, και εμάς και τα παιδιά μας, χωρίς να το καταλαβαίνουμε, και έτσι μεγαλώνουμε μέσα σε εκπαίδευση, μαθήτευση από τον διάβολο, από τον κόσμο και από τα εργαλεία του, όπως είναι οι τηλεοράσεις, το ίντερνετ, οι παρέες,
τα σχολεία ακόμη και κατηρτιζόνται οι άνθρωποι αυτοί για το πώς να πράττουν το θέλημα του πατρός τους, του διαβόλου. Όταν όμως ο άνθρωπος επικαλεστεί το όνομα του Χριστού και έρθει ο Χριστός στη ζωή του και του αποκαλύψει την Ανάσταση και τον αναγεννήσει, του δώσει δηλαδή καινούργια καρδιά που να μην είναι σκληρή και αμετανόητη, αλλά να είναι απαλή και τρυφερή, που γρήγορα να συναισθάνεται τις αμαρτίες του, να πηγαίνει στον Χριστό, να μετανοεί, να ζητάει το αίμα και να συγχωρείται. Να του δώσει πνεύμα, όχι σκληρό, που να μην μπορεί να συγχωρεί, και άγριο και αλαζονικό, αλλά ένα πνεύμα ταπεινό, ήπιο, πράο, γλυκή, που να μπορεί να αποδέχεται τον άνθρωπο δίπλα του, να μπορεί να συγχωρεί τον άνθρωπο δίπλα του, να μπορεί να συγκάμει με τον άνθρωπο δίπλα του, αλλά και να του αλλάξει και τη σάρκα το σώμα και να αφαιρέσει τις επιθυμίες τις βάρβαρες, τις αρκικές, για τις οποίες εσχρόνεστη και λέγειν μας περιγράφει ο Λόγος του Θεού, και να του δώσει ένα σώμα που να το καταστήσει ναό του Θεού, ναό του Αγίου Πνεύματος, για να κατοικήσει ο Χριστός μέσα του. Και όταν λοιπόν έρθει ο Χριστός στη ζωή του ανθρώπου που τον φωνάζει, γιατί ο άνθρωπος μπορεί να φωνάξει και τον διάβολο, μπορεί να φωνάξει και κανέναν, αλλά μπορεί να φωνάξει και τον Χριστό. Το κανένα σημαίνει αδιάφορος, δεν λογαριάζω τον Θεό, αλλά και δεν λογαριάζω τίποτα παρά μόνο τον εαυτό μου. Αλλά υπάρχει ο άνθρωπος ο οποίος δέχεται τον Χριστό και στην προσευχή του λέει: «Χριστέ μου, σώσε με, σώσε την οικογένειά μου, σώσε τη γυναίκα μου, σώσε τα παιδιά μου, βοήθησέ μας». Και όταν το πει με πίστη και με επίγνωση ότι ο Χριστός θέλει και μπορεί, τότε ο Χριστός αλλάζει τη ζωή του και τον προσθέτει στην Εκκλησία του. Που η Εκκλησία του Χριστού είναι το σώμα του Χριστού. Δεν είναι οργάνωσης, δεν είναι σωματείο, είναι οργανισμός, είναι σώμα. Σώμα Χριστού, κεφαλή ο ίδιος ο Χριστός. Και όλοι εμείς μέλη, αλλήλων, μέλη του σώματος του Χριστού. Και αυτό το σώμα δεν έχει άλλον διδάσκαλο, γιατί ο Κύριος λέει: «Μην ονομάσετε άλλον διδάσκαλο στη ζωή σας, ένας είναι ο διδάσκαλός σας, ο Χριστός. Και μην ονομάσετε άλλον καθηγητή σας, γιατί ένας είναι ο καθηγητής σας, ο Χριστός. Και μην ονομάσετε άλλον πατέρα σας, γιατί ένας είναι ο πατέρας σας, ο ουράνιος». Μέσα σε αυτή την Εκκλησία λοιπόν, το σώμα του Χριστού, ο Θεός δια του Ιησού Χριστού προσθέτει κάθε μέρα τους σωζωμένους. Και από εδώ και πέρα αρχίζει τώρα η εκπαίδευση, ο καταρτισμός. Ο καταρτισμός όμως στα πράγματα του Θεού, στο θέλημα του Θεού, στον αγιασμό, στην καθαρότητα, στην υπακοή στο Λόγο του Θεού και στο Ευαγγέλιο του Χριστού. Τον ελευθερώνει από τις παγίδες του διαβόλου και από τους πειρασμούς του διαβόλου. Και η οικογένεια αυξάνει μέσα στην Εκκλησία του Χριστού. Αυξάνει εν Χριστώ Ιησού. Αυξάνει σε αγάπη, σε πίστη, σε ελπίδα, σε χαρίσματα. Το Πνεύμα το Άγιο πληρώνει όλους οι οποίοι τον επικαλούνται και εξητούνε και πειθαρχούνε και συστάνε και πιστεύουνε. Και ιδιαίτερα τον τελευταίο καιρό άμεσα βαφτίζει ο Χριστός με Πνεύμα Άγιο. Όταν εγώ πριν 27 χρόνια μπήκα στην Εκκλησία, όταν έλεγε ο ποιμένας «Πόσοι είσαστε βαφτισμένοι με Πνεύμα Άγιο», ούτε το εν τρίτον δεν ήταν. Μετά από 27 χρόνια, αν ρωτήσω εγώ και ρωτάω «Πόσοι είσαστε βαφτισμένοι με Πνεύμα Άγιο», θα σηκώσετε το χέρι σας. Αλληλούια. Το 99%. Αλλά και το 1% θα το βαφτίσει αύριο, Κύριες. Αμήν. Το πιστεύουμε. Κύριε, εσύ να το κάνεις. Πάσαν σάρκαν. Είναι γεγραμμένο. Θέλω χέρι από το Πνεύματός μου επί πάσαν σάρκαν. Πάσαν σάρκαν. Ούτε ένας χωρίς
δύναμη πίστεως και δύναμη Πνεύματος Αγίου. Και έτσι, αδελφοί αγαπητοί, ο Χριστός αγαπάει τους ανθρώπους, γι' αυτό και αποφάσισε τον Κλεόπα και τον άλλον, τον αδελφό τους, δύο αυτούς αδελφούς που φεύγουν και γυρίζουν στο χωριό τους, γυρίζουν στα ίδια, να πάει να τους επιστρέψει. Και ευχαριστούμε τον Θεό, γιατί όποτε φεύγουμε ο Χριστός μας επιστρέφει. Αυτή είναι μία πείρα καθημερινή ολονών μας. Μόνο ο Χριστός μπορεί να μας επιστρέψει. Και αυτό το έχω καταλάβει τόσο καλά, ώστε ποτέ μου δεν προσπαθώ να επιστρέψω έναν άνθρωπο. Γιατί ξέρω ότι αν επιστρέψει από μένα θα ξαναφύγει. Αν τον επιστρέψει ο Χριστός, δεν φεύγει ποτέ. Αλληλούια. Και ενώ μίλαγαν απογοητευμένοι και απελπισμένοι, ο Κύριος δίπλα τους με άλλη μορφή, για να μην τον γνωρίσουν, έπιασε κουβέντα μαζί τους και τους είπε: «Γιατί είσαστε σκυθροποί? Τι είναι αυτά τα οποία μιλάτε μεταξύ σας καθώς περπατάτε απογοητευμένοι?» Και αποκρίθηκε ο Κλεόπας προς τον Κύριο, τον οποίον δεν ανεγνώριζε ότι είναι ο Κύριος. Και ευχαριστούμε τον Θεό, γιατί πολλές φορές ο Χριστός μας μιλάει με ανθρώπους, αλλά δεν αναγνωρίζουμε ότι μας μιλάει ο Κύριος τελικά. Του λέει: «Καλά, μόνο εσύ κατοικείς στην Ιερουσαλήμ και δεν έμαθες όλα αυτά που έγιναν αυτές τις τελευταίες μέρες? Ιουδαίος όν?» Και τους είπε τι. Λέει: «Για τον Ιησού τον Ναζωραίο που όλοι οι Ιουδαίοι τον υποδεχθήκαμε την πρώτη μέρα της εβδομάδος που μας πέρασε σαν τον ερχόμενο βασιλιά και πιστεύαμε ότι θα ελευθερώσει όλο τον Ισραήλ από τους Ρωμαίους. Και περιμέναμε, γιατί ήταν προφήτης του Θεού, δυνατός εν έργο και εν λόγω ενώπιον του Θεού και παντός του λαού. Αλλά οι αρχιερείς μας και οι άρχοντές μας τον παρέδωκαν στους Ρωμαίους, οι αρχιερείς μας, οι άρχοντές μας, που δεν πίστευσαν ότι θα μπορούσε να μας ελευθερώσει τον προφήτη του Θεού, τον δυνατό εν λόγω και εν έργο, τον παρέδωσαν στους Ρωμαίους εις καταδίκην θανάτου, τον εσταύρωσαν, απέθανε, τον έθαψαν και εμείς ματέως ελπίζαμε ότι αυτός είναι ο μέλλον να λυτρώσει τον Ισραήλ. Αλλά και δεν έφτανε αυτό. Η επελπισία μας και η στενοχώρια μας πολλαπλασιάστηκε, γιατί κάποιες γυναίκες ήρθαν και μας είπαν ότι πήγαν την αυγή στο μνημείο, αλλά το σώμα δεν το έβρωνε εκεί. Αντιθέτως, μας είπαν ότι είδαν και οπτασία αγγέλων, οι οποίοι έλεγαν ότι αυτός αναισθήθη, είναι ζωντανός. Τι ζητείτε τον ζώντα μετά των νεκρών?» Αλλά και μερικοί από εμάς, ο Πέτρος και ο Ιωάννης, πήγανε στο μνημείο και είδαν πραγματικά ότι ήταν κενό. Αλλά αυτόν δεν τον είδαν. Άρα καλά κάνουμε και φεύγουμε για το σπίτι μας απελπισμένοι, γιατί αυτός ή απέθανε ή χάθηκε. Πού να τον βρούμε τώρα? Και έρχονται στιγμές, εμένα έχουν έρθει, που έχω χάσει τον Χριστό. Και τον Χριστό τον χάνεις μόνο από απιστία. Όταν χαθεί η εμπιστοσύνη σου στην Ανάσταση και στην ενέργεια του ζωντανού Χριστού. Και είναι φοβερό, αδερφοί. Στα 27 χρόνια πιστός μία μέρα και όχι ολόκληρη. Μισή μέρα. Από το απόγευμα, από τις 7 η ώρα, 8 η ώρα το απόγευμα, 10 το βράδυ, δεν θυμάμαι καλά, μέχρι το πρωί στις 10. Αλλά ήταν η χειρότερη μέρα στη ζωή μου. Είναι φοβερό για τον άνθρωπο, τον πιστό, να χάσει την πίστη του. Δεν έχει πια να ελπίσει πουθενά. Δεν ξέρει τι να κάνει. Τα έχει χάσει όλα. Είναι φοβερό. Το επέτρεψε ο Θεός να το ζήσω για να καταλάβω και να καταλαβαίνω τι σημαίνει όταν βλέπω έναν άνθρωπο που έχει χάσει την πίστη του. Είναι δυστυχία, κόλασης. Γι' αυτό, αδελφοί αγαπητοί,
Ο Κύριος απευθύνθηκε στον Πέτρο και του είπε, ο διάβολος σε εκοσκίνησε και προσπάθησε να σου χάσει την πίστη. Αλλά εγώ ειδεήθην στο Θεό να διατηρηθεί η πίστη σου. Και τώρα που θα φύγεις πήγαινε να παρηγορήσεις και τους αδελφούς σου που έχουν χάσει την πίστη τους. Και όταν χάσεις την πίστη σου γυρίζεις πίσω. Απελπισμένος, απογοητευμένος, χαμένος. Μην ελπίζοντας πουθενά, μην έχοντας τι να κάνεις. Γιατί ο κόσμος που δεν έχει γνωρίσει ποτέ την πίστη του Θεού είναι συνηθισμένος να ζει στο σκοτάδι. Για να το καταλάβουμε λίγο, ένας εκγενετής τυφλός βεβαίως είναι δυστυχισμένος. Αλλά ένας που έβλεπε και τυφλώθηκε είναι κόλαση για αυτόν. Ξέρει τι σημαίνει βλέπω και τώρα δεν βλέπει. Γι' αυτό αδερφοί αγαπητοί να προσευχόμαστε να μας διατηρεί ο Χριστός την πίστη. Αλλά και να προσευχόμαστε υπέρ αλλήλων. Να μένουμε στην πίστη. Στερεή αμετακίνητη. Τι σημαίνει πίστης. Δεν είναι μια όριστη έτσι γνώσης, άποψης. Πίστη σημαίνει εμπιστοσύνη. Εμπιστεύομαι ότι ο Ιησούς Χριστός είναι αναισθημένος. Εμπιστεύομαι ότι ο Ιησούς Χριστός πέθανε για μένα. Εμπιστεύομαι ότι ο Χριστός με αγαπάει. Εμπιστεύομαι τα λόγια Του, το Ευαγγέλιο Του, ότι είναι πνεύμα και ζωή. Είναι η απόλυτη αλήθεια που δεν χρειάζεται ούτε να προσθέσεις ούτε να αφαιρέσεις και δεν επιτρέπεται ούτε να προσθέσεις ούτε να αφαιρέσεις. Και περπατάμε στη ζωή μας αυτή όχι με αυτά που βλέπουμε, ακούμε και ζούμε, αλλά με αυτά που πιστεύουμε και που μας έχει επισκεφθεί ο Θεός, υποσχεθεί ο Θεός. Γι' αυτό ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός είπε, μακάριος, ευτυχισμένος και ευλογημένος είναι αυτός που ποτέ δεν θα σκανδαλιστεί σε μένα. Τι σημαίνει σκανδαλίζομαι, θα σκανδαλιστεί σε μένα? Σημαίνει ότι θα χάσει την εμπιστοσύνη του σε μένα. Δεν θα με θεωρεί πια αυτό που είμαι, ο πρώτος και το έσχατος, η αρχή και το τέλος, ο όν, ο ίν και ο ερχόμενος, ο Κύριος όλων των δυνάμεων, των επουρανίων, των επιγείων και των καταχθονίων, ο Υιός του Θεού του ζώντος, που έδωσε το αίμα Του και την ψυχή Του υπέρ πάντων ημών και υπέρ εμού. Αν αυτό δεν είναι βεβαιότης μέσα μας, που αυτό είναι η πίστης, τότε ο άνθρωπος του Θεού δεν είναι ευτυχισμένος, δεν είναι χαρούμενος. Δεν χαίρεται τη ζωή του εν Χριστώ. Δεν απολαμβάνει. Έχει φόβους, έχει αγωνίες, απογοητεύσεις, απελπισίες. Δεν λέω ότι θα μας πηγαίνουν όλα ρόδινα και η ζωή μας ανθόσπαρτη. Εάν ήταν να ζω με το Χριστό μόνο, πράγματι. Αλλά έχουμε να κάνουμε με ανθρώπους. Έχουμε να κάνουμε τον κόσμο. Έχουμε να κάνουμε το διάβολο και σατανά. Έχουμε να κάνουμε με αδύναμους αδελφούς. Και όλα αυτά επηρεάζουν τη ζωή μας. Αλλά πρέπει να μην ξεχνάμε ποτέ ότι πάνω από όλα αυτά είναι το υπερπανόνομα μπροστά στο οποίο θα κλείνει πανγόνι επουρανίων, επιγείων και καταχθονίων, ο Ιησούς Χριστός ο Κύριος. Μεγαλύτερος από αρρώστιες, μεγαλύτερος από ταλαιπωρίες, από σκανδαλισμούς, από ανθρώπους, από την κόλαση, από το διάβολο, είναι αυτός που λέει λόγο και γίνεται και είναι αυτός που μεριμνά με μεγάλη αγάπη για τον κάθε έναν από μας. Αλλά επειδή αρέσκεται και ευαρεστείται στη ζωή του ανθρώπου διαπίστεως, του υπόσχεται τα μελλοντικά, τα μέλλοντα, αλλά δεν του τα φανερώνει ακριβώς. Γιατί μόνο διαπίστεως μπορεί ο άνθρωπος να ευαρεστήσει το Θεό. Και αυτό χάρις Θεού είναι.
Γιατί αν μας τα έλεγε όλα, παραδείγματος χάρη, όταν είδε η Μάρθα και η Μαρία τον Λάζαρο να πεθαίνει και ο Λάζαρος να φτάνει στο τέλος της ζωής του, δεν τους είπε ότι θα τον αναστήσει. Δεν τους είπε το σχέδιό του. Αν και τους είπε ότι η ασθένεια αυτή δεν είναι προς θάνατον, αλλά για να δοξαστεί ο Υιός του Θεού δι' αυτής. Τους είπε, αλλά δεν μπορούσαν να καταλάβουν. Αν όμως, αδερφοί αγαπητοί, συμπεριφερόταν ο Κύριος όπως εμείς θέλουμε πολλές φορές να ξέρουμε, πότε, αυτό το πότε είναι σοβαρό, πώς και αυτό το πώς είναι σοβαρό, από ποιον, με ποιον και αυτό είναι σοβαρό, τότε το περπάτημά μας δεν θα ήταν διαπίστεως και η σωτηρία μας δεν θα ήταν εξασφαλισμένη. Γιατί η σωτηρία του ανθρώπου εξασφαλίζεται δια της πίστεως. Γι' αυτό, αδερφοί αγαπητοί, θα πρέπει να ξέρουμε πώς εργάζεται ο Θεός στη ζωή μας. Εργάζεται με το Λόγο Του, με το Λόγο το δικό Του, με το Πνεύμα το δικό Του, με την αγάπη τη δική Του, με τη δύναμη τη δική Του και με την πίστη τη δική μας. Γι' αυτό ο Κύριος όταν άκουσε τα λόγια ότι αυτός νομίζαμε, ελπίζαμε ματέως ότι έμελε να ελευθερώσει το και να λυτρώσει τον Ισραήλ, και όταν άκουσε να ομολογούνε ότι είδαν οπτασίες αγγέλων κάποιες γυναίκες και τους είπαν ότι ζει, αναστήθη, αλλά δυστυχώς δεν ήταν το σώμα, τότε τους είπε ανόητη και βραδύ στην καρδία. Δύο χαρακτηριστικά που οδηγούν τον άνθρωπο στην απελπισία και στη θλίψη. Ανοησία. Ανόητος ο άνθρωπος που δεν, αν και του έχει αποκαλυφθεί η Ανάσταση του Χριστού και ότι το Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού είναι η δύναμη Θεού προς σωτηρία εις πάντα τον πιστεύοντα, δεν το δέχεται. Δεν το χωράει η καρδιά του, ανόητος είναι, χαζός, συγχώρεσέ με Θεέ μου, βλάκας. Όταν υπάρχει η δύναμη του Θεού που σώζει αυτούς που πιστεύουν, αλλά και άπιστος που δεν μπορεί ποτέ να ευαρεστήσει το Θεό, ανόητη και βραδύ στην καρδία, γιατί μόνο με ανοησία και με βραδύτητα καρδίας ο άνθρωπος είναι άπιστος. Τι σημαίνει βραδύτητα καρδίας? Δεν παίρνει μπροστά η καρδιά. Δεν δέχεται το Χριστό, δεν δέχεται το Λόγο του Θεού, τον απορρίπτει. Ανόητος στο πνεύμα, βραδύ στην καρδία. Στην καρδιά άπιστος ο άνθρωπος. Ανόητη και βραδύ στην καρδία, εις το να πιστεύετε σε όλα όσα ελάλησαν ο προφήτε. Δεν έπρεπε να πάθει ο Χριστός πρώτα για να εισέλθει στη δόξα Του? Για να εισέλθει στη δόξα Του δεν ήταν δυνατόν αν δεν έπασχε πρώτα. Εάν δεν ταπεινωθείς, δεν έρχεται ύψωσης. Η ταπείνωσης προπορεύεται της δόξης. Εάν δεν πιστέψεις, δεν σώζεσαι. Εάν δεν αγαπήσεις, δεν θα φεύγει ο φόβος. Και ο φόβος είναι κόλασης. Γι' αυτό, αδερφοί αγαπητοί, τρία πράγματα να ζητάμε από τον Χριστό για τον καθέναν από εμάς. Πίστης, μέσα από την οποία ευαρεστείται ο Θεός, και μόνο διαπίστεως μπορεί ο άνθρωπος να ευαρεστεί το Θεό. Ελπίδα. Μόνο ελπίζων επί Κύριον είναι ευλογημένος και μοιάζει σαν το δέντρο το πεφτευμένο παρά τους ρίακας των υδάτων.
Εάν δέχεσαι την καρδιά σου να σου λέει δεν υπάρχει ελπίδα σε σένα, ποτέ δεν θα είσαι δέντρο πεφυτευμένο παρά τους ρίακας των υδάτων, αλλά πάντοτε θα είσαι σαν την αγριομυρίκη φυτρωμένη μόνη της στην ερημιά. Εάν αφήνεις την καρδιά σου να λες δεν πιστεύω ότι ο Θεός με αγαπάει, ποτέ δεν θα είναι ευάρεστη η ζωή σου ώστε να έρχεται ο Θεός χαρούμενος να σε ευλογεί. Ευάρεστη σε Αυτόν. Και αν δεν αγαπάς τον Χριστό με όλη την καρδιά σου, την ψυχή σου και τη δύναμή σου και τη διάνοιά σου, ποτέ δεν θα φτάνεις στην τελειοποίηση των Αγίων. Ποτέ δεν θα είσαι ενωμένος με την Εκκλησία, με το σύνδεσμο της τελειότητος που είναι η αγάπη. Ποτέ δεν θα είσαι ενωμένος με τον Πατέρα, τον Υιό και το Πνεύμα το Άγιο. Αν θυμώνεις, παραπονιέσαι στον Θεό, τα βάζεις με το Θεό, αυτό σημαίνει ότι η αγάπη σου είναι λυπής. Μη περιμένεις απαντήσεις από το Θεό. Ματέως κλαις και αγωνίζεσαι. Δεν μπορεί να συνεργαστεί με αυτή την καρδιά ο Χριστός. Δεν μπορεί να αποκαλυφθεί η δόξα του Χριστού αν η καρδιά σου δεν είναι τελεία. Ψάχνει το Πνεύμα το Άγιο σε όλη τη γη να βρει έναν άνθρωπο που η καρδιά του να είναι τελεία, για να μπορέσει ο Θεός να φανερώσει τη δόξα του σε αυτόν και μέσα από αυτόν. Αδελφοί αγαπητοί, σήμερα είναι ανάγκη να συνειδητοποιήσουμε την αιτία του κακού στη ζωή μας και να γνωρίσουμε τις αιτίες της ευλογίας στη ζωή μας, που δεν είναι άλλες. Τώρα δε μένει πίστης, δια της οποίας θα ευαρεστείς το Θεό, θα ευαρεστείτε ο Θεός και θα είναι ευμενής ο Θεός απέναντί σου. Ελπίς, γιατί μόνο ελπίζον επί Κύριον έχει καρδίαν τελεία και θα μοιάζει σαν το δέντρο το πεφυτευμένο παρά τους ρίακας των υδάτων. Και αγάπη που θα σε οδηγήσει στην τελειοποίηση και θα διώξει μακριά τους φόβους από τη ζωή σου, γιατί ο φόβος είναι κόλαση. Ας μην πλανόμεθα και ας μην αφήνουμε την καρδιά μας να μας πλανά και τις σκέψεις μας και τους διαλογισμούς μας. Ζει ο Χριστός, είναι αναισθημένος, σ' αγαπάει, πίστεψε Τον, έλπισε σε Αυτόν, αγάπησε σε Αυτόν. Δεν σου είπα αν πιστέψεις μόνο θα δεις τη δόξα του Θεού? Αν απιστήσεις θα κατεσχύνεσαι και θα κατεσχύνεται και ο Χριστός στη ζωή σου. Αυτά τα λόγια έλεγε ο Χριστός, ή τέτοια λόγια έλεγε ο Χριστός στους δύο, οι οποίοι άκουγαν και η καρδιά τους έπιανε φωτιά, και πιστεύω ότι και εμάς σήμερα η καρδιά μας πιάνει φωτιά από το Πνεύμα το Άγιο, γιατί ο Χριστός τα λέει και όχι ο άνθρωπος, ο άθλιος και ο ουτιδανός. Και όταν τ' άκουσαν, έφταναν στο σπίτι και του είπαν πάμε, πάμε, έλα μαζί μας στο σπίτι μας. Νύχτωσε, ο ήλιος έπεσε, πού θα πάτε, θα πας μόνος σου? Και ο Κύριος προσεποιεί το γιατί. Γιατί θέλει την επιμονή σου, θέλει την εξήτησή σου, θέλει να τον επικαλεστείς, να τον φωνάξεις. Στους ζητούντας δίδει Πνεύμα Άγιο, στους εξητούντας ευλογεί ο Θεός. Και όταν μπήκαν και ενώ ετοίμαζαν να φάνε, ο Κύριος πήρε τον άρτο, τον έκοψε, και εκεί ενώ έκοπτε τον άρτο είδαν τις πληγές στα χέρια του και τους απεκαλύφθη και κατάλαβαν ότι είναι ο αναισθημένος Χριστός και πίστεψαν ότι ο Ιησούς Χριστός αναισθήθη. Αλληλούια! Και ζει. Τώρα δεν χρειάζεται πια με άλλη μορφή ο Χριστός δίπλα τους. Γι' αυτό έγινε άφαντος. Αυτό ήθελε να πετύχει. Τι? Να καταδικάσουν την ανοησία τους και την απιστία τους. Πρώτον, να τον εξητήσουν στο σπίτι τους, στη ζωή τους. Δεύτερον,
καθώς λέει ο Χριστός, ιδού ίσταμε έξω της θύρας και κρούω. Όποιος ακούσει τη φωνή μου, χτυπάει την πόρτα της καρδιάς μας ο Χριστός. Όποιος ακούσει τη φωνή μου και μου ανοίξει την πόρτα, τότε εγώ θα εισέλθω μέσα. Θα δειπνήσω μετ' αυτού και αυτός θα δειπνήσει μετ' εμού και θα αναγνωρίσει ότι αναστήθηκα, ότι είμαι ο Ανεστημένος, ο αιώνιος Θεός και έγινε άφαντος. Τώρα δεν τους κράταγε τίποτα μακριά από την Ιερουσαλήμ, μακριά από τα αδέλφια τους. Τώρα δεν είπα πάω σπίτι μου, δεν ξέρω, μόνος μου εκεί να κλάψω, να παρηγορηθώ για την απελπισία. Πάμε! Πού? Εκεί που μας είπε μείνατε στην Ιερουσαλήμ, μείνατε στην Ιερουσαλήμ, μείνατε στην Εκκλησία του Χριστού έως σου λάβετε δύναμη όταν το Πνεύμα το Άγιο θα έρθει επάνω σας. Και ενώ νύχτωνε τρέχοντας έφτασαν και βρήκαν τους μαθητάς όλους συνηγμένους και κάθε ένας είχε τη δική του πείρα. Ο Πέτρος με συνάντησε, ο Ιάκωβος με συνάντησε, η Μαγδαληνή τον είδα. Ο Θωμάς έλειπε, τι κρίμα. Ο Θωμάς έλειπε. Δεν θέλω να λείπω ποτέ, αδερφοί. Ποτέ δεν θέλω να λείπω. Μπήκαν μέσα, είχαν και αυτή τη δική τους πείρα. Πηγαίναμε στο χωριό μας και ήρθε δίπλα μας. Φτάσαμε στο σπίτι μας και ήρθε μαζί μας. Μας έλεγξε, μας δίδαξε. Επαναλαμβάνω, γιατί ο έλεγχος του Χριστού είναι διδαχή και η διδαχή του Χριστού είναι έλεγχος. Μας έλεγξε, μας δίδαξε, αλλά τα λόγια του Χριστού είναι και δύναμης. Μας αποκάλυψε την Ανάστασή Του και ήρθαμε να σας βρούμε. Μερικοί απιστούσανε, σε μερικούς την καρδιά δεν χώραγε. Και ενώ μιλάγανε, ξαφνικά ανάμεσα τους ο Ανεστημένος Χριστός για πρώτη φορά ενώπιον όλων. Τι ωραία. Τον είδανε. Τον είδαν, τρομάξανε. Δεν είναι να μην τρομάξεις. Αν ξαφνικά, γιατί είναι ανάμεσά μας, το ξέρετε. Εδώ είναι ο Χριστός. Αν τώρα πει εδού εγώ, όπου θα πεθάνουμε, θα αρχίσουμε να φωνάζουμε. Θα πεθάνουμε από το φόβο μας όλοι. Χάρη κάνει ο Θεός και δια της πίστεως τον βλέπουμε. Δια της πίστεως, δια της όψεως, ποιος μπορεί να σταθεί. Ποιος μπορεί να σταθεί σε αυτόν τον Χριστό, όχι στις εικονίτσες που δίνουν ένα νεαρό παιδάκι με γαλάζια μάτια, ξανθό μουσι και γέννη και μαλάκια, λες και είναι top model. Μη γίνει το τέτοιο πράγμα να είναι αυτός ο, ακούστε ποιος είναι ο Χριστός. Να το διαβάσουμε όλοι μαζί για να δούμε ποιος είναι ανάμεσά μας. Σελίδα 1087. Αποκάλυψης, πρώτο κεφάλαιο, 12 εδάφιο. Να δούμε ποιος είναι ανάμεσά μας και αν μας αποκαλύπτε το πώς τα κάναμε και πώς θα πέφταμε ανέστητοι από το φόβο μας. Και στράφην και να είδω την φωνήν ή της ελάλησε με τεμού και στραφείς είδων 7 λιχνίας. Και εν το μέσο των 7 λιχνιών είδων ένα όμοιον με ιόν ανθρώπου. Ενδεδειμένο ποδήρι χιτώνα, λευκό. Και περιεζωσμένο πλησίον των μαστών ζώνην χρυσήν. Η δε κεφαλή αυτού και οι τρίχες ήσαν λευκέ, όχι ξανθούλικες, λευκέ ως μαλίων λευκών οσχιών. Και οφθαλμή αυτού ως φλόξ πυρός. Και οι πόδες αυτού όμοιοι με χαλκολίβανον ως εν καμίνο πεπυρωμένοι κατκέγανε κόκκινες από τη φωτιά. Και η φωνή αυτού ως φωνή υδάτων πολλών, Κύριε Ιησού Χριστέ. Και είχε εν τη δεξιά αυτού χειρί 7 αστέρας και εκ του στόματος αυτού εξήρχεται ο ρομφαία δίστομος οξία και όψης αυτού έλαμπεν ως ο ήλιος λάμπει εν τη δυνάμει αυτού. Αυτός είναι αυτός που είναι ανάμεσά μας. Διαβάζουμε, χαιρόμαστε, δοξάζουμε, αλλά πού να τον δούμε, αδερφοί, και να ζήσουμε. Μπήκε μέσα, τον είδαν,
Τον είδαν όμως σαν διδάσκαλο. Όχι έτσι πως αποκαλύφθηκε στην Αποκάλυψη στον Ιωάννη. Φάντασμα είναι, έλεγαν. Και ο Κύριος τους είπε, «Διατί είστε τεταραγμένοι, διατί ανεβαίνουν στα καρδία σας διαλογισμοί, δέστε τα σχήρας μου και τους πόδας μου, ότι αυτός εγώ είμαι. Ψηλαφίσατε με και ειδέτε, διότι πνεύμα σάρκα και σωστά δεν έχει, καθώς εμέ θεωρείται έχοντα». Και τούτο λοιπόν έδειξε σε αυτούς τα σχήρας και τους πόδας. Και εδώ μας αποκαλύπτει ο Λόγος του Θεού, ο Χριστός, μας αποκαλύπτει το σώμα της Αναστάσεως. Ένα σώμα το οποίο μπαίνει μέσα από τους τοίχους. Τρώει, στέκεται όρθιος, το ψηλαφίζεις. Αλλά δεν είναι σώμα σάρκα και αίμα, που βασιλεία των ουρανών δεν δύναται να είδει. Είναι σάρκα και οστά. Μυστήριον λέγω προς ημάς, λέει ο Απόστολος Παύλος, εν τη εσχάτη σάλπιγγι του Θεού. Το σώμα σας το θνητό θα ενδυθεί αθανασία και το φθαρτό αφθαρσία και θα μεταμορφωθείτε εν ρηπείο οφθαλμού, εν τη εσχάτη σάλπιγγι, όπως είπαμε. Και το σώμα που θα έχετε είναι τέτοιο σαν του πρωτότοκου που εισήλθε στον ουρανό, ανθρώπου Χριστού Ιησού, με σάρκα και οστά, αλλά όχι αίμα, που είναι η ένδειξη της ζωής επί της γης. Τον ψηλάφισαν, τον άγγιξαν, αυτόν που μπήκε από τον τοίχο μέσα, και τους ρώτησε, έχετε τι φαγώσιμον εδώ? Και αυτοί έδωκαν εις αυτόν μέρος οπτού ηχθείος από Κυρίθρα μέλητος, και λαβών ενώπιον αυτού έφαγεν. Και έτσι είδαν τι σημαίνει Ανάστασης εκ νεκρών. Εκ νεκρών Ανάστασης. Όχι την Ανάσταση του Λαζάρου και των άλλων της Δορκάδος και των άλλων ανθρώπων που ανεστήθησαν για να ξαναπεθάνουν, αλλά την Ανάσταση του Ιησού Χριστού, που άπαξ απέθανε, άπαξ ανεστήθη και ζει στα δεξιά του Πατρός, αφού ανελήφθη ενεφέλες εις απάντηση του Πατρός του στον ουρανό. Και αφού κατάλαβαν, τους είπε, ούτε είναι οι λόγοι τους οποίους ελάλησα προς εμάς όταν ήμουν ακόμη μαζί σας, ότι πρέπει να εκπληρωθούν όλα τα γραμμένα στον νόμο του Μωυσέως, τους προφήτες και στους ψαλμούς. Και αυτή είναι η Παλαιά Διαθήκη, αδερφοί. Δεν είναι τα δευτεροκανονικά και όλα τα άλλα τα οποία γράφτηκαν και δεν περιέχονται μέσα στο Λόγο του Θεού, που είναι ο νόμος του Μωυσέως, οι προφήτες και οι ψαλμοί. Αυτή είναι η βεβαίωση της Παλαιάς Διαθήκης, του Λόγου του Θεού που παρεδόθη εις τους αρχαίους, εις τον Ισραήλ. Και τότε ενήργησε το τελευταίο θαύμα. Σε αυτούς που γνώρισαν την Ανάσταση, θύνηξεν αυτόν τον νουν για να καταλάβουν τις γραφές. Μέχρι πρότινος δεν μπορούσαν να τις καταλάβουν. Αλλά μόνο όταν ο Χριστός ανοίξει τη διάνοια, ο άνθρωπος καταλαβαίνει τις γραφές. Και άρχισε να λέγει προς αυτούς ότι έτσι είναι γεγραμμένο και έτσι έπρεπε να πάθει πρώτα ο Χριστός, για να αναστηθεί την τρίτη μέρα εκ νεκρών και να κηρυχθεί, όχι από τον Χριστό, από σας, από τους Αποστόλους, από τους μαθητάς, από την Εκκλησία, να κηρυχθεί εν το ονόματι αυτού μετάνοια και άφεση αμαρτιών εις πάντα τα έθνη γενωμένης αρχής από Ιερουσαλήμ. Και εις πάντα τα έθνη, που και πολύ αργότερα οι μαθητές δεν τα κατάλαβαν, μέχρι που ο Κύριος οδήγησε δια Πνεύματος Αγίου στον Κορνήλιο τον Πέτρο, και εκεί βάφτισε ο Χριστός όλους εν Πνεύματι Αγίω και Πυρή. Πόσο περιορισμένο είναι το μυαλό του ανθρώπου και η καρδιά του ανθρώπου στο να πιστεύει το Λόγο του Θεού. Και τελειώνοντας είπε, εσείς είστε μάρτυρες όλων αυτών, και ειδού εγώ αποστέλω την επαγγελία του Πατρός μου σε εσάς,
Γι' αυτό εσείς καθίσατε στην πόλη Ιερουσαλήμ έως σου ενδυθείτε δύναμη εξύψους. Και τότε θα είστε μαρτυρές μου στην Ιερουσαλήμ, στην Ιουδαία, στη Σαμάρια, στη Γαλιλαία και σε όλη την Οικουμένη, όπου αν σας αποστείλει Κύριος ο Θεός. Αμήν.